Είναι από αυτά τα θέματα που με πολύ μεγάλη ευχαρίστηση παρουσιάζουμε στην εκπομπή. Όταν υπάρχουν παιδιά, νεολαία της Ελλάδος, που είναι ευρηματικά και που με αυτό που κάνουν διαφημίζουν και τις ομορφιές της χώρας με ένα πολύ ιδιαίτερο και πρωτότυπο τρόπο. Και θα παρουσιάσουμε μία νεαρή κοπέλα από τη Λευκάδα, την Κατερίνα τη Σολδάτου, η οποία χορεύει στον αέρα και έχει αψηφίσει την βαρύτητα. Χορεύει και στο βυθό, να σου πω. Το ξέρεις. Το έχω δει. Κατερίνα Σολδάτου, λοιπόν. Δεν θα πούμε περισσότερα. Νομίζω ότι πρέπει να την καλησπερίσουμε, καθώς μας κάνει την τιμή να συνομιλήσουμε τηλεοπτικά. Κατερίνα, καλησπέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία στην εκπομπή. Καλησπέρα σας. Πρέπει να... Και εγώ ευχαριστώ που με προσκαλέσατε. Πρέπει να σου πω ότι προετοιμάζοντας αυτό το θέμα και βλέποντας και τα βίντεο και τη δουλειά σου και το πώς εκπληκτικά κάνεις με αυτό που λέγεται ένα αέριος χορός, το οποίο θα μας συστήσεις ευθύς αμέσως, μείναμε εντυπωσιασμένοι. Ένα μπράβο είναι λίγο. Καταρχήν να πούμε στην Κατερίνα ότι όταν θα βρεθεί στην Κρήτη, έχουμε όλες τις υποδομές, αυτό να το κάνεις και στο πλατό της εκπομπής. Αλλά για να πάρουμε μια μικρή γεύση, πρωτού σου δώσουμε το λόγο, από το εντυπωσιακά, θα ταξιδέψουμε στη γειτόνισά μας, γιατί για μας η Σαντορίνη είναι η γειτόνισά μας, Κατερίνα, απέναντί μας. Γιατί ταξίδεψες εκεί και έκανες κάτι εντυπωσιακό με φόντο την καλντέρα. Πάμε να δούμε το βίντεο και επιστρέφουμε για να μιλήσουμε μαζί σου και να δούμε ακόμα πιο εντυπωσιακές εικόνες μετά. We all have a path to follow in life. The more we realize it, the clearer it gets. It won't be easy and it will definitely take time. But as long as you stay on it, anything is possible. The dream lives inside you. You are your dream come true. Just believe in you. Εντυπωσιακές εικόνες. Καταρχήν οφείλω να πω, Κατερίνα, επειδή μας συνδέουν συγγενικά πρόσωπα, έχω συγγενείς πρώτου βαθμού που κατάγονται από το ίδιο χωριό με σένα, από τη Λευκάδα. Κατάγεσαι από τον Άι Λιό της Λευκάδας, σωστά? Ακριβώς, ακριβώς. Είμαστε συγγενείς. Είμαστε, ναι. Είμαστε μακρινοί συγγενείς. Κατερίνα, ένα αέριος χορός. Τι σε έκανε να ασχοληθείς με αυτό, μιας και δεν είναι κάτι το οποίο είναι πολύ οικείο σε εμάς εδώ στην Ελλάδα? Νομίζω ότι αυτό όλο ξεκίνησε από πολύ μικρή ηλικία, όταν ξεκίνησα από πολύ μικρή να χορεύω και να χρησιμοποιώ πανιά και υφάσματα μέσα στο χορό μου. Οπότε νομίζω ότι αυτό ξεκίνησε αρκετά χρόνια πριν. Και αργότερα το είδα στο εξωτερικό και μου κίνησε ιδιαίτερα το ενδιαφέρον. Mm-hmm. Οπότε και αποφάσισα να αρχίσω να το δουλεύω μόνη μου και σιγά έκτισα. Και δεν πρόκειται και για ενέργεια γιόγκα, έτσι? Θυμάμαι σε μια συνομιλία που είχαμε ότι μην τον μπερδεύει ο κόσμος, είναι κάτι διαφορετικό. Το μπερδεύουν πάρα πολύ. Όλοι λένε aerial yoga, aerial yoga. Mm-hmm. Δεν είναι. Δεν έχει. Εγώ, Κατερίνα, θέλω να πάμε σε ένα βίντεο, γιατί δεν χορεύεις μόνο από ύψη. Βλέπουμε εδώ πέρα μια γέφυρα, ας πούμε, πολύ ψηλή. Θέλω να πάμε σε ένα βίντεο που έχει να κάνει... Ναι, θέλω να πάμε σε ένα βίντεο που έχει να κάνει με χορό στον βυθό. Γιατί η εικόνα είναι πραγματικά εντυπωσιακή και θα μπορούσαμε να πάρουμε έτσι μια γεύση μερικά δευτερόλεπτα για να καταλάβουν και οι τηλεθεατές τι ακριβώς κάνεις κάτω από το νερό. Να το δούμε. Α, ναι, βεβαίως. Thank you.
Να υποθέσω, Κατερίνα, ότι δεν, δεν έχεις κολυμπήσει στο πορτοκατσίκι, στο κάθισμα ή στον Άγιο Νικήτα. Εννοείται ότι έχω κολυμπήσει. Όχι, το βίντεο δεν είναι από αυτές τις παραλίες. Όχι, είναι από την Κακιά Θάλασσα, όχι. Μακάρι να ήταν από εκεί. Μία απορία έχω, Κατερίνα. Τι νιώθεις όταν χορεύεις, είτε αυτό λέγεται βυθός, είτε αυτό λέγεται αέρας, τι νιώθεις? Γιατί βλέπω ότι βγάζεις πολύ πάθος, αυτό καταλαβαίνει κάποιος. Νομίζω συνδέομαι πολύ καλύτερα με τη φύση, με αυτά που αισθάνομαι εγώ μέσα μου και νιώθω ένα απέραντο συνέστημα, αίσθημα ελευθερίας. Mm-hmm. Νιώθω ότι δεν με περιορίζει τίποτα και δεν μπορεί να με επηρεάσει, να με ακουμπήσει τίποτα εκείνη τη στιγμή. Νιώθεις το φόβο, δηλαδή βλέπαμε και μπορούμε να δούμε σε πολύ λίγο και τα πλάνα από τη γέφυρα, αυτά που βλέπαμε και νωρίτερα. Είναι πολύ μεγάλο το ύψος. Φαντάζομαι ότι τις πρώτες φορές ένιωθες έτσι την αίσθηση του φόβου και στην πορεία το ξεπέρασες? Όχι, πάντα νιώθω φόβο. Πάντα νιώθεις φόβο? Πάντα. Νομίζω ότι δεν θα ήμουν και πολύ νορμάλ αν δεν ένιωθα φόβο. Mm-hmm. Νιώθω φόβο, απλά είναι κάτι το οποίο καλούμαι να ξεπεράσω κάθε φορά. Το μετατρέψει σε δημιουργικό μάλλον φόβο. Ναι, και να περισχύσει ας mm-hmm. πούμε το δημιουργικό, όπως είπατε, η έκφραση, η φαντασία μου, η αγάπη μου για αυτό που κάνω. Για τον τόπο μας, όλα αυτά μαζί. Αντιλαμβάνεσαι ότι αυτά τα βίντεο θα μπορούσαν να ήταν βίντεο τουριστικής προβολής της χώρας μας? Αντιλαμβάνομαι. Πώς δεν αντιλαμβάνομαι? Θα πάμε και σε αυτό το κομμάτι, γιατί, Κατερίνα, ξέρω ότι έχεις εξέλιξει ένα project, το οποίο λέγεται «Ελλάδα έχεις ψυχή». Ακριβώς. Ταξιδεύεις λοιπόν σε διάφορα σημεία της χώρας και μας καταγράφεις αυτές τις εικόνες χορεύοντας. Τι είναι ακριβώς αυτό το project? Κάνε μας λίγο να το γνωρίσουμε καλύτερα. Λοιπόν, το project αυτό ξεκίνησε κάποια χρόνια πίσω, αλλά επισημοποιήθηκε περισσότερο με το βίντεο της Σαντορίνης που πήρε μεγάλη δημοσιότητα. Mm-hmm. Μετά, εν συνεχεία, έκανα στο Χάος, μάλλον πιο πριν ήταν το Χάος, συγγνώμη, στα Μετέωρα, στη γέφυρα της Τατάρνας, τώρα το τελευταίο. Η όλη προσπάθεια μέσα από αυτό είναι να πηγαίνω σε πολύ όμορφα μέρη και ιστορικά μέρη της Ελλάδας και να προσπαθώ να αναδείξω τον τόπο μας με αυτό που κάνω. Μάλιστα. Δίνοντας και μερικά στοιχεία από την ιστορία. Επειδή είναι πολύ εντυπωσιακό και αυτό με τη γέφυρα, θα μπορούσαμε να πάρουμε έτσι 10 δεύτερα μία γεύση, γιατί εγώ βλέποντάς το... μου κόψε την ανάσα και μιλώντας μαζί σου μου είπες ότι είναι ένα βίντεο που θα ήθελες έτσι να προβληθεί. Μπορούμε να πάρουμε μία γεύση. Δεν ξέρω κατά πόσο, Νικόλα, θα μπορούσαμε να το κάνουμε εμείς αυτό. Εγώ σίγουρα όχι. Λοιπόν, να το δούμε, να πάρουμε μια μικρή γεύση για να επιστρέψουμε στην Κατερίνα. Βεβαίως. Αυτό που ακολουθεί, ας είναι μια υπενθύμηση της ομορφιάς και της ιστορικής βαρύτητας μιας γέφυρας που η κατασκευή της δεσπόζει σε ένα από τα πιο παρθένα οικοσυστήματα του κόσμου. Εγώ εκείνο το οποίο θέλω να σε ρωτήσω, Κατερίνα, είναι αν φορείς του τουρισμού είτε της αυτοδιοίκησης έχουν έρθει ενδεχομένως σε επαφή μαζί σου για να χρησιμοποιήσουν αυτά τα βίντεο για αυτό που λέγαμε πριν από λίγο, για αυτό που λέγεται τουριστική προβολή. Έχουν γίνει κάποιες, θα το πω, συζητήσεις, mm-hmm. όχι κάτι όμως ιδιαίτερα σημαντικό. Και η αλήθεια είναι ότι πλέον ό,τι κάνω θα ήθελα να είχε τη βοήθεια νομαρχίας, δήμων. Πάντως, να ξέρεις, Κατερίνα, ότι εδώ πέρα μίλησαμε στον ενταλμένο σύμβουλο της περιφέρειας Κρήτης για θέματα τουρισμού, τον κύριο Μιχάλη Βαμιεδάκη, και να γνωρίζεις ότι τις επόμενες ημέρες θα έρθουν σε επαφή μαζί σου, γιατί τους ενδιαφέρει ένα project σε επίπεδο Κρήτης και θα πιέσουμε και εμείς ως προς αυτό, γιατί πραγματικά είναι εντυπωσιακό αυτό που κάνεις και όλοι μπορούμε να φανταστούμε τι
Θα γίνει αν αυτό ταξιδέψει με τοπία της Κρήτης, όπως κάνεις με τη Σαντορίνη και άλλες περιοχές, εκτός της Ελλάδος. Έχεις σκεφτεί, Κατερίνα, στην Κρήτη, σε ποιο σημείο θα ήθελες να στήσεις αυτό το σκηνικό? Τα έχουμε όλα έτοιμα για την Κρήτη. Πες μας, δώσε μας μια εικόνα, κάτι. Πες μας τα destination. Τα έχουμε όλα έτοιμα. Δεν πρόκειται, δηλαδή δεν μου επιτρέπεται να πω, αλλά έχει γίνει ολόκληρη μελέτη για την Κρήτη από το Σπύρο, τον Πάντιο, που κινηματογραφεί αυτά που κάνω. Και να είστε σίγουροι ότι ερχόμενοι εκεί και με τη βοήθειά σας θα βγάλουμε κάτι πολύ μαγικό. Κάτι που μου δεν λέει... θα ταξιδέψει μόνο στην Εμείς Ελλάδα. Θα σε περιμένουμε και εδώ και στο πλατό να τα πούμε και από κοντά. Κάτι μου λέει ότι θα ξεκινήσεις από μία γέφυρα δυτικά προς τα Χανιά. Μπορεί να είσαι κοντά. Μπορεί να είσαι κοντά. Ό,τι και να είναι, θα είναι σίγουρα εντυπωσιακό. Να σε ρωτήσω για κάτι άλλο. Υπάρχει ενδιαφέρον από νέα κορίτσια, από νέα παιδιά που θέλουν να κάνουν κάτι αντίστοιχο? Κινείται ο ένα αέριος χορός και το κινείται εννοώ από την άποψη του ενδιαφέροντος. Αυτή τη στιγμή, εγώ έχοντας τη σχολή μου μέσα στο Ολυμπιακό στάδιο και έχοντας αυτό το χώρο που είναι μεγάλος και ασφαλής, έχει δημιουργηθεί αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον. Δηλαδή, έχω μαθητές και ανθρώπους οι οποίοι έρχονται και τους το διδάσκω και μαθαίνουν. Συγγνώμη που μιλά λίγο περίεργα, αλλά ακούω τη φωνή μου πάρα μια πολύ. Μια χαρά ακούγεσαι. Το hands free. Ναι, οπότε ναι, υπάρχουν άνθρωποι που δείχνουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και νομίζω κυρίως από αυτά τα βιντεάκια που έχω κάνει τώρα τελευταία έχουν κινητοποιηθεί ακόμα περισσότερο. Κατερίνα, σε ευχαριστούμε πολύ. Πέρα το ότι σε περιμένουμε στην Κρήτη. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Πέρα το ότι την περιμένουμε στην Κρήτη, πρέπει να κάνεις ένα βίντεο όμως με φόντο για την ιδιαίτερη πατρίδα σου, τη Λευκάδα. Αγαπημένος προορισμός. Την αγαπάω τη Λευκάδα. Κάναμε αυτό το καλοκαίρι. Θα ξαναείμαι και αυτό το καλοκαίρι. Μάλιστα. Τέλεια. Κατερίνα, καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Ευχαριστούμε. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Γεια σας. Και τώρα λέω να φέρουμε.